Η Porsche εδώ και χρόνια βελτιώνει διαρκώς τα αυτοκίνητά της. Και το ίδιο κάνει τώρα με το Porsche Driving Academy και με τους οδηγούς. Είμαστε στις εγκαταστάσεις στη Λειψία, στην πίστα δοκιμών της Porsche, για να παρακολουθήσουμε ένα διήμερο μάθημα, ξεκινώντας με ασκήσεις ακριβίας όπως αυτή και προχωρώντας σταδιακά σε ολόκληρους γύρους πίστας. Ξεκινάμε με ασκήσεις που μοιάζουν απλές, slalom και lane change, αλλά σε ρυθμό fast forward σίγουρα δεν είναι. Βοηθούν εσένα τον ίδιο, αλλά και τον εκπαιδευτή να καταλάβει ότι έχεις τον έλεγχο. Η GT3 δεν είναι αυτοκίνητο για αρχάριους σίγουρα, αλλά αυτή την εντολή πήραμε και πρέπει να πειθαρχήσουμε. Απίστευτη απόκριση στον γκάζι και ο ήχος. Η δεύτερη άσκηση είναι drift σε ευρεγμένο κύκλο, το οποίο δεν είναι άσκηση, είναι διασκέδαση. Ακούμε τον εκπαιδευτή από τον ασύρματο. Για τη διαδικασία αυτή θα χρησιμοποιήσουμε την Carrera GTS, που είναι μάλλον η καλύτερη εκδοχή από τις γήινες 911. Είναι μια Carrera S με όλο τον έξτρα εξοπλισμό, το Sport Chrono, την ενεργή ανάρτηση και 30 επιπλέον ύπους σε σχέση με την απλή Carrera S, 450. Έχει επίσης τα φαρδιά πίσω φτερά και το φαρδί μετατρόχιο της Carrera 4. Okay, and the next one, please. Για να δούμε. Ένα κύκλο το βγάλαμε, έγιναμε ρεζίλι. Βγάλαμε και δεύτερο και τρίτο, χωρίς τετακέ. Ανοίγει λίγο η τροχιά τώρα. Cool, really nice. This works very well. Try to make the radius a little bit bigger and then a little bit smaller again. Κάναμε ένα λαθάκι στο τέλος. Μοιάζει απλή υπόθεση, αλλά δεν είναι. Πρέπει να έρθεις σε αυτόν εδώ το διάδρομο με 120-125, να φρενάρεις και να αλλάξεις λωρίδα. Με ένα τέρας 2 και τόνων. Η Παναμέρα βέβαια με τις φρενάρες και όλη αυτή την τεχνολογία, την ενεργή ανάρτηση, το torque vectoring, μπορεί να το κάνει. Keep the PSM button pressed for 3 seconds that we completely disconnect it. Τώρα ο Σεμπάστιαν, ο εκπαιδευτής μας, είπε να απενεργοποιήσουμε το ESP, οπότε σίγουρα τα πράγματα θα αποκτήσουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Αυτό που εξηγούσα νωρίτερα στον ασύρματο είναι ότι πρέπει να κοιτάζεις μακριά από το εμπόδιο, πρέπει να κοιτάζεις εκεί που θέλεις να πας. Και αυτό είναι πραγματικά πολύ σημαντικό. Nice. Τώρα είναι το καλύτερο κομμάτι, αυτό που περιμέναμε όλη την ημέρα. Διαλέγουμε φόρμα, κράνος και πάμε να οδηγήσουμε Cayman GT4 δρόμο και club sport. You need a racing suit, don't you? Yeah. Okay. What do you think? What size do you have? Not that big. This is 2 sizes smaller. I think it's the L. Okay, let me try that. Okay. Let me try both. Oh, Okay? sure. Yeah. Εκπληκτικά μη τιτακούνης, χρονίζει τις τροφές, κινητήρα και μετάδοση τέλεια. Φανταστικό μπροστινό σύστημα, τρομερή αίσθηση από το τιμόνι.
to the proper racing line, going in early, on the brake, keeping the car on the inside. And on the blue cone, we open the steering wheel straight into bus stop. A little bit like a V, so straight in, on the brake, turning the car and straight out. Επειδή είναι η δεύτερη φορά που οδηγούμε την Cayman GT4 πίσω από το συγκεκριμένο εκπαιδευτή, μας αλλάζει λίγο τη γραμμή. Από τις ασφαλείς γραμμές της πρώτης φοράς πάμε τώρα σε πιο αγωνιστικά πατήματα. Τελευταίες 2.000 στροφές έρχονται με απίστευτη λύσα. Και η αίσθηση του χειροκίνητου είναι μοναδική. Είναι τρομερά ισορροπημένο το πλαίσιο. Cayman είναι φοβερό πλαίσιο. Αυτό το τελευταίο κόμπλεξ με μια διπλή δεξιά, να κρατήσεις πολύ φορά και να φρενάρεις μια αργή αριστερή. Εδώ όλο το αυτοκίνητο χορεύει, αλλά απ' την άλλη καταλαβαίνεις και πόσο φιλική είναι η Cayman. Η στιγμή που περιμέναμε όλη την ημέρα, είναι το highlight του διημέρου. Βόλτα στην πίστα, ολόκληρους γύρους με την αγωνιστική Cayman GT4 Club Sport. Δεν είναι κάποιο εξωφρενικό αγωνιστικό, είναι το entry level αγωνιστικό της Porsche. Είναι πολύ κοντά στο αυτοκίνητο παραγωγής, φοράει τον ίδιο 3,8 εξακύλινδρο boxer με 385 ύπους, αλλά είναι όλη αυτή η ατμόσφαιρα που την κάνει απίθανη, φανταστική. Είναι το roll cage, το αγωνιστικό τιμόνι, η γυμνή καμπίνα. Κάπου εδώ ο Boxer πήρε το λόγο. Απολαύστε λοιπόν την ατμόσφαιρα της αγωνιστικής Cayman GT4 Club Sport χωρίς φλιάρια.
σημασία πόση δύναμη έχει, είναι η αίσθηση και είναι τρομερή. Σημαντικότερο από το να αποκτήσεις μια Porsche είναι να την οδηγήσεις όπως της αρμόζει. Να νιώσεις ότι άγγιξες το όριό της και αν πρέπει να ξεπεράσεις το δικό σου για να φτάσεις ως εκεί. Αυτό ακριβώς κάνει το Porsche Sport Driving School.